Ξέρω ότι σε απασχολεί πολύ. Η κρίση πανικού. Αλλά θέλω να σου πω κάτι πολύ σημαντικό. Τι δεν είναι η κρίση πανικού. Γιατί το ακούς συχνά. Η κρίση πανικού λοιπόν δεν είναι άγχος. Δεν είναι αγωνία. Δεν είναι φόβος. Μην μπερδεύουμε τα πράγματα. Η κρίση πανικού είναι μια κατάσταση η οποία προέρχεται από όλα τα προηγούμενα, άγχος, αγωνίες και έχουν συσσωρευτεί. Επομένως λοιπόν είναι ένα σύνολο πραγμάτων που έχουν συσσωρευτεί και έχουν ως αποτέλεσμα την κρίση πανικού. Και τελικά τι είναι η κρίση πανικού? Είναι μία έντονη κατάσταση η οποία συμβαίνει ξαφνικά. Και εκεί που είσαι καλά ή νομίζεις ότι είσαι καλά, δεν μπορείς να αναπνεύσεις, νιώθεις ότι σβήνεις, νιώθεις ότι σταματάει η καρδιά σου. Όλα είναι γρήγορα και όλα είναι σε υπέρμετρο βαθμό. Όταν μπορώ να χειριστώ τον εαυτό μου, όταν λέω έχω αγχωθεί, αυτό δεν είναι κρίση πανικού. Όταν παθαίνω την κρίση πανικού, νιώθω ότι σβήνω. Νιώθω ότι δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ελπίζω να σε βοήθησα.